banana, I'm a banana, I'm a banana. Look at me move. Yeah, yeah. I'm a banana, I'm a banana, I'm a banana. Look at me move. Ακούστε τώρα το καλύτερο ανέκδοτο. Ήταν ένας λαγός και προχωρούσε στη ζούγκλα. Βλέπει έναν ταύρο που ο ταύρος βάζει τα αρχίδια του σε μια πέτρα, παίρνει και μια άλλη πέτρα. Πατ! Πω γκάβλα! Φωνάζει ο ταύρος. Τα βλέπει αυτά ο λαγός. Λέει τώρα τι κάνει, χαζός είναι ο ταύρος. Προχωράει ο λαγός, μετά από καμιά μέρα βλέπει πάλι τον ταύρο, ήρεμος, βάζει τα αρχίδια του σε μια πέτρα, παίρνει και μια άλλη. Πατ! Πω γκάβλα! Φωνάζει ο ταύρος. Ο λαγός καμιά εβδομάδα τον έβλεπε έτσι τον ταύρο. Πάει ο λαγός κοντά του λέει καλά ταύρο, του λέει δεν πονάνε τα τέτοια σου λέει που το κοπανάς κάθε μέρα. Λέει ο ταύρος, λέει όχι λαγέ, κάτω κι εσύ είναι καταπληκτικό. Ο λαγός τώρα παραξενεύτηκε, πάει να το δοκιμάσει κι αυτός. Βάζει το αρχίδι του σε μια πέτρα, παίρνει μια άλλη πέτρα. Πατ! Πόνος! Φωνάζει ο λαγός και λέει ο ταύρος γκάβλα είναι να μην τα πετυχαίνεις, ηλίθιε.